Το πρωί έκλεισα τα 21. Η ζωή μου πήρε μια έκρηξη. Ήσυχη, κοφτερή και πιο καθαρή από όμικρον με τον ό,τι περίμενα. Χωρίς μπαλόνια, χωρίς μουσική, χωρίς ζεστασιά. Μόνο ο ήχος του μπαμπά μου να φωνάζει το όνομά μου από το σαλόνι σαν να ζητούσε το τηλεκοντρόλ της τηλεόρασης. «Χάρπερ», είπε, στέκοντας άκαμπτος δίπλα σε ένα μικρό τυλιγμένο κουτί στο τραπέζι. Η αδερφή μου, η Ράιλι, έγειρε στον πάγκο με ένα είδος πονηρού χαμόγελο που είχε κρατήσει για μέρες. Νόμιζε ότι θα αποτύχανα. Η μαμά στεκόταν κοντά στον νεροχύτη, με μάτια πρισμένα από την προσπάθεια να διατηρήσει την ηρεμία σε ένα σπίτι που δεν το ήθελε ποτέ. Δεν πρόλαβα ούτε 2 βήματα πριν ο μπαμπάς σπρώξει το κουτί προς το μέρος μου. «Άνοιξέ το!» Ο τόνος του ήταν τελικός, προετοιμασμένος. Σήκωσα το καπάκι, περιμένοντας ίσως ένα κλειδί. Ίσως κάτι συμβολικό τώρα που ήμουν νόμιμα ενήλικη από κάθε άποψη. Αλλά μέσα, ένα απλό εισιτήριο λεωφορείου για το Ντένβερ, που έφευγε σε 3 ώρες. Ο σφιγμός μου χτύπησε τόσο δυνατά που το ένιωσα στο λαιμό μου. Ο μπαμπάς σταύρωσε τα χέρια του. «Ώρα να βρεις τη ζωή σου μόνη σου. Καλή τύχη εκεί έξω». Ο Ράιλι έβγαλε ένα δυνατό, χαρούμενο γέλιο. «Ναι, Χάρπερ». Απόλαυσε την περιπέτεια ή οτιδήποτε άλλο. Η μαμά άπλωσε το χέρι μου, ψιθυρίζοντας, «Σε παρακαλώ, μην μαλώνεις. Μην το κάνεις χειρότερο». Τους κοίταξα και τους 3. Τον περιφρονητικό πατέρα, τη χαρούμενη αδερφή, τη μητέρα που ήταν πολύ φοβισμένη για να πολεμήσει και μια παράξενη ηρεμία με κατέκλυσε. Νόμιζαν ότι με έσπροχναν στο άγνωστο. Δεν είχαν ιδέα ότι το είχα ήδη κατακτήσει. Έκλεισα το κουτί, αγκάλιασα σφιχτά τη μαμά, αγνοώντας το κάψιμο πίσω από τα μάτια μου, και δεν είπα τίποτα. Ούτε μια λέξη στον μπαμπά ή τον Ράιλι. Ούτε μια διαμαρτυρία, ούτε μια ερώτηση. Η σιωπή τους χτύπησε πιο δυνατά από όσο θα μπορούσαν ποτέ να φωνάξουν. Άρπαξα την παλιά μου τσάντα από το δωμάτιό μου και βγήκα από την πόρτα σαν να είχε μόλις φύγει το βάρος του κόσμου από τους ώμους μου. Γιατί αυτό που δεν ήξεραν, αυτό που δεν μπορούσαν ποτέ να μαντέψουν ήταν ότι δεν ήμουν κάποιο παιδί χωρίς κατεύθυνση που χρειάζονταν για να σκληρύνουν. Ήμουν ήδη ο νεότερος συνιδρυτής μιας εταιρείας τεχνολογίας αξίας $40 εκατομμυρίων. Και το εισιτήριο του λεωφορείου δεν ήταν εξορία. Ήταν απόδραση. 3 ώρες αργότερα, κάθισα σε εκείνο το λεωφορείο με το φως του ήλιου να μπαίνει μέσα από τα παράθυρα. Το τηλέφωνο μου βουίζει ασταμάτητα με μηνύματα από τον συνεργάτη μου, το Λόγκαν Πιγιόταρο Σίγμα 23. Κοφτερή γλώσσα, πιο κοφτερό μυαλό, το είδος του ανθρώπου που μπορούσε να παρουσιάσει μια ιδέα τα μεσάνυχτα και να υπογράψει ένα συμβόλαιο μέχρι την ανατολή του ηλίου. «Λόγκαν, είσαι καλά, Λόγκαν, έφυγες νωρίτερα από το προγραμματισμένο. Λόγκαν, τηλεφώνησε με όταν προσγειωθείς». «Περίμενε, λεωφορείο, γιατί λεωφορείο», χαμογέλασα στην οθόνη. «Εγώ, μεγάλη ιστορία, αλλά είμαι καλά. Τα λέμε σύντομα». Αλλά το καλά δεν ήταν η σωστή λέξη. Ήμουν ηλεκτρισμένος, ελεύθερος, αποφασισμένος. Όλα όσα προσπαθούσαν να συγκρατήσουν με έσπροχναν τώρα μπροστά. Γιατί ενώ η οικογένειά μου με κοίταζε και έβλεπε αποτυχία, η Silicon Valley είδε δυνατότητες. Οι επενδυτές είδαν αποτελέσματα. Και ο Λόγκαν είδε έναν συνεργάτη που μετέτρεψε τις ιδέες σε πράγματα που οι άνθρωποι πραγματικά χρειάζονταν. Δημιουργήσαμε το Pulse Byte, ένα ιδιωτικό λογισμικό ασφάλειας τεχνητής νοημοσύνης που είχε γίνει αθόρυβα η ραχοκοκαλιά των μισών νεοσύστατων επιχειρήσεων στο Κολοράντο. Ήμασταν εβδομάδες μακριά από μια μαζική ομοσπονδιακή έγκριση που θα ανέβαζε την αξία μας ακόμη υψηλότερα. Αλλά η οικογένεια μου νόμιζε ότι έφευγα από το σπίτι με τίποτα άλλο παρά μερικά ρούχα και ένα εισιτήριο λεωφορείου. Ωραία. Ας το πιστέψουν. Η εκδίκηση δεν χρειάζεται φωνές. Χρειάζεται συγχρονισμός. Το Ντένβερ εμφανίστηκε σαν μια πόλη ζωγραφισμένη με νέον. Το λεωφορείο σταμάτησε σφυρίζοντας και ο Λόγκαν ήταν ήδη εκεί και περίμενε δίπλα στο ασημένιο SUV του, φορώντας γυαλιά ηλίου και πιασμένα μαλλιά σαν να είχε βγει από διαφήμιση. Με κοίταξε μόνο μία φορά. Και τα φρύδια του σμήλευσαν. Τι συνέβη, γέλασα. Το δώρο γενεθλίων μου ήταν ένα εισιτήριο λεωφορείου απλής μετάβασης. Ανοιγοκλείσε τα μάτια του. Από τον μπαμπά σου, ναι. Και το πήρες, το πήρα. Πέταξα την τσάντα μου στο SUV επειδή νομίζει ότι με έστειλε στην άγρια φύση για να καταλάβω τον εαυτό μου. Αλλά αστεία για αυτόν, το έκανα ήδη. Ο Λόγκαν χαμογέλασε αργά. «Χάρπερ, ξέρεις ότι είσαι τρομακτική. Σωστά, προτιμώ τον όρο πολυμήχανος.
Μας οδήγησε κατευθείαν στο κτίριο Paul Spite, έναν 20όροφο γυάλινο πύργο που αντανακλούσε τον ορίζοντα της πόλης. Κάθε φορά που το έβλεπα, ένιωθα την ίδια αίσθηση υπερηφάνειας. Το όνομά μου δεν ήταν στην πινακίδα, όχι ακόμα, αλλά ήταν σε κάθε κομμάτι κώδικα, σε κάθε πρόταση, σε κάθε συμφωνία που κάναμε. Καθώς βγαίναμε από το ασανσέρ, η ομάδα χειροκροτούσε. «Πάγωσα!» «Χρόνια πολλά», φώναξε κάποιος. Εμφανίστηκε μια τούρτα. Μπαλόνια, μουσική. Ο λαιμός μου σφίχτηκε, όχι από θλίψη, αλλά από ανακούφιση. Αυτοί οι άνθρωποι δεν ήταν συγγενείς εξ αίματος, αλλά ήταν επιλεγμένοι, κερδισμένοι, αληθινοί. Τους ευχαρίστησα, αστιεύτηκα, χαμογέλασα, αλλά μέσα μου κάτι πιο σκοτεινό σιγόβραζε. Ο μπαμπάς νόμιζε ότι με είχε διακόψει. Η Ράιλι νόμιζε ότι είχε κερδίσει κάποιον περίεργο διαγωνισμό. Αλλά σε μια εβδομάδα από τώρα, όλα θα άλλαζαν επειδή ο Λόγκαν είχε μεγάλα νέα. Το Διοικητικό Συμβούλιο θέλει να κάνει μια δημόσια αποκάλυψη, είπε καθώς μπαίναμε στην αίθουσα συνεδριάσεων. Θέλουν ο κόσμος να μάθει επιτέλους την ταυτότητα των ιδρυτών. Εσύ και εγώ, και οι δύο μας. Μου κόπηκε η ανάσα. Μια αποκάλυψη, τύπος, μέσα ενημέρωσης, εθνική κάλυψη. Ο πατέρας μου θα το έβλεπε. Η αδερφή μου θα πνιγόταν στα γέλια της. Θα συνειδητοποιούσαν ότι η αποτυχία που έσπρωξαν έξω δημιούργησε κάτι που άξιζε περισσότερο από όσο μπορούσαν να φανταστούν. «Είσαι έτοιμος?» ρώτησε ο Λόγκαν. Έγνεψα καταφατικά, αλλά η φωνή μου βγήκε ήσυχη, ελεγχόμενη. «Είμαι έτοιμος εδώ και χρόνια». Εκείνο το βράδυ, μόνο στο διαμέρισμά μου με θέα την πόλη, ξαναέπαιξα το πρωί ξανά και ξανά. Το κουτί, το εισιτήριο, την απόρριψη στη φωνή του. Δεν το ήξερε, αλλά μου χάρισε την τέλεια ιστορία προέλευσης. Τη στιγμή που ο outsider φεύγει από το σπίτι και γίνεται ασταμάτητος. Έλεγξα την ημερομηνία. Αποκάλυψη τύπου σε 7 ημέρες. 7 ημέρες μέχρι η οικογένειά μου να ανακαλύψει την αλήθεια. 7 ημέρες μέχρι ο κόσμος να ακούσει το όνομα Harper Lane. 7 ημέρες μέχρι κάθε άτομο που με αμφέβαλε να συνειδητοποιήσει τι έχασε. Και εκδίκηση, δεν θα ήταν δυνατή ή ακατάστατη. Θα ήταν όμορφη. Ένας ήσυχος τίτλος, μια viral ανακοίνωση, μια μόνο φωτογραφία που θα ταξίδευε σε κάθε οθόνη της χώρας. Το παιδί που έσπρωξαν έξω έγινε η γυναίκα, δεν μπορούσαν ποτέ να συγκρατηθούν. Έκλεισα τον φορητό υπολογιστή μου, έγειρα πίσω και ψιθύρισα στον εαυτό μου. Μια εβδομάδα, ας την κάνουμε αξέχαστη. Το επόμενο πρωί, το Ντένβερ ένιωθε πιο δυνατό, πιο φωτεινό, σαν όλη η πόλη. Χρονολογούσε τον χτύπο της καρδιάς της με τον δικό μου. Κοιμήθηκα ελάχιστα, αλλά η εξάντληση δεν είχε σημασία. Η ορμή είχε. Η αποκάλυψη του Πάλση είχε οριστεί επίσημα για την επόμενη Παρασκευή. Μια πλήρης παρουσίαση στα μέσα ενημέρωσης, φωτογραφίες τύπου, συνεντεύξεις και η μεγαλύτερη έκπληξη, η ενημέρωση της αποτίμησής μας. Ο Λόγκαν είπε ότι η νέα εκτίμηση ξεπερνούσε τα 40 εκατομμύρια. 40 εκατομμύρια, και η οικογένεια μου νόμιζε ακόμα ότι κοιμόμουν κάπου σε ένα παγκάκι λεωφορείου. Ο Λόγκαν ήταν ήδη στο γραφείο όταν έφτασα, σκύβοντας πάνω από ένα τραπέζι με μακέτες για το δελτίο τύπου. Κοίταξε ψηλά, έφερε μια προς το μέρος μου και είπε: «Σου αρέσει να είσαι η καταιγίδα ή η ηρεμία πριν από αυτήν?» Συνοφριώθηκα. Εννοώντας αυτές, είπε, χτυπώντας τις φωτογραφίες. Επιλογή Α, τολμηρή, ισχυρή ενέργεια διευθύνοντος συμβούλου. Επιλογή Β, πιο απαλή, συγκρατημένη ενέργεια ιδιοφυΐας. Ξέρεις, το κορίτσι που έχτισε μια αυτοκρατορία αθόρυβα. Ποια τραβάει περισσότερη προσοχή? Ρώτησα. Επιλογή Α. Κάθε φορά, εγώ χαμογέλασε πονηρά. Μετά αυτό. Θέλω δύναμη. Τέλος οι συσπάσεις. Το χαμόγελό του έγινε πιο πλατή. Αυτή είναι η Harper που ξέρω. Περάσαμε το πρωί προετοιμαζόμενοι, τελειοποιώντας τις ομιλίες μας, εξετάζοντας τα πρωτότυπα, ελέγχοντας κάθε λεπτομέρεια, αλλά όλη την ώρα η ίδια σκέψη πάλλονταν πίσω από τα πλευρά μου. Δεν έχουν ιδέα. Το μεσημέρι, το τηλέφωνο μου χτύπησε με ένα τηλεφώνημα από τη μαμά. Το στομάχι μου έπεσε, όχι από φόβο, αλλά από κάτι πιο έντονο. Απάντησα, «Μαμά», εξέπνευσε τρεμάμενα. «Χάρπερ, πού είσαι?» Ο μπαμπάς σου είπε ότι έφυγες χωρίς να πεις τίποτα. Η Ράιλι κάνει σχόλια. Ήταν απέσια εδώ. Κοίταξα έξω από το παράθυρο τον λαμπερό ορίζοντα. Είμαι καλά. Αλήθεια, ακούγεσαι διαφορετικός, ψιθύρισε. Πιο δυνατός. Δεν της είπα που ήμουν ή τι έχτιζα. Όχι ακόμα.
Ήθελα η αποκάλυψη να γίνει ξεκάθαρη. Απροσδόκητη. Αναποφευκτή. Απλώς εμπιστεύσουμε, είπα απαλά. Κάνω κάτι σημαντικό. Πριν προλάβει να ρωτήσει περισσότερα, ο Λόγκαν φώναξε το όνομά μου από την άλλη άκρη του δωματίου. Χάρπερ. Επιβεβαίωσαν τον χώρο της εκδήλωσης. Jimbar Tech Hall. Είναι επίσημο. Έσφιξα το τηλέφωνο. Μαμά, πρέπει να φύγω. Θα μιλήσω σύντομα. Εντάξει. Δίστασε. Σε αγαπώ. Κι εγώ το αγαπώ. Έκλεισα το τηλέφωνο και περπάτησα προς τον Λόγκαν, προσπαθώντας να μην αφήσω το συναίσθημα να αποδυναμώσει την αδρεναλίνη που με διαπερνούσε. Έτσι, είπε, δίνοντάς μου έναν φάκελο. Θέλεις να δεις κάτι διασκεδαστικό? Ο φάκελος περιείχε πρώτες αντιδράσεις από επενδυτές που είχαν ακούσει φήμες για την αποκάλυψή μας. Λέξεις όπως πρωτοποριακό, επαναστατικό, αλλαγή στον κλάδο ξεπήδησαν από τη σελίδα. Άφησα μια αργή ανάσα. Αυτό είναι αληθινό, έτσι δεν είναι? Ο Λόγκαν χτύπησε ελαφρά τον ώμο του στον δικό μου. Χάρπερ, αυτό είναι αληθινό εδώ και πολύ καιρό. Απλώς δεν είχες μια σκηνή αρκετά μεγάλη για να την προσέξει ο κόσμος. Οι σκέψεις μου έπεσαν στην έκφραση του πατέρα μου όταν μου έβαλε αυτό το κουτί στα χέρια. Στο γέλιο του Ράιλι, στον σιωπηλό πόνο στα μάτια της μαμάς. Μια σκηνή. Ναι, επιτέλους είχα τη σκηνή μου. Εκείνο το βράδυ, ο Λόγκαν και εγώ κάναμε μια πλήρη βόλτα στην αίθουσα τεχνολογίας. Σειρές από καθίσματα, γιγάντιες οθόνες, μια γυαλισμένη μαύρη σκηνή με το λογότυπο της εταιρείας μας να λάμπει ήδη με φώτα LED. Εδώ στέκεσαι, είπε, οδηγώντας με στην κεντρική σκηνή. Τα φώτα της δημοσιότητας σε χτυπούν από ψηλά. Κάμερες εδώ, εδώ και εδώ. Αυτή η οθόνη πίσω σου θα εμφανίζει τη φωτογραφία και τον τίτλο σου. Συνειδρήτρια και επικεφαλής αρχιτέκτονας συστημάτων. Το στήθος μου σφίχτηκε από ένα μείγμα υπερηφάνειας και δυσπιστίας. Στεκόμενη εκεί κάτω από τα φώτα, δεν ήμουν το κορίτσι που ο πατέρας μου έδιωξε. Ήμουν μια γυναίκα που έχτισε κάτι τεράστιο από το τίποτα. Χάρπερ, είπε ήσυχα ο Λόγκαν. Την επόμενη Παρασκευή, αυτός θα γίνει ο κόσμος σου, όχι δικός τους. Έγνεψα μια φορά. Σκληρά, αποφασιστικά. Ωραία, είπε. Γιατί μετά την αποκάλυψη, δεν θα είσαι απλώς κάποια που υποτίμησαν. Θα είσαι κάποια που είναι αδύνατο να αγνοήσεις. Κατέβηκα από τη σκηνή, η αδρεναλίνη να σκάει σε κάθε νεύρο. Μια εβδομάδα μέχρι ο κόσμος να μάθει το όνομά μου. Μια εβδομάδα μέχρι η οικογένειά μου να συνειδητοποιήσει την αλήθεια. Μια εβδομάδα μέχρι όλα να αλλάξουν. Η εβδομάδα κυλούσε σαν αστραπή. Κάθε ανατολή σήμαινε ένα ακόμη κύμα συνεντεύξεων για προετοιμασία, περισσότερες τεχνολογικές επιδείξεις για βελτίωση, περισσότερες κλήσεις επενδυτών για επιβεβαίωση. Το πρόγραμμά μου μετατράπηκε σε ένα πεδίο μάχης συναντήσεων, προβών και συνεδριών στρατηγικής. Ο Λόγκαν παρακολουθούσε το βήμα μου σαν να μην ήταν τίποτα, αλλά ένιωθα την πίεση να τρίζει στον αέρα. Τελικά, Πέμπτη βράδυ, 24 ώρες πριν από την αποκάλυψη, το κτίριο Palsbite παρέμεινε φωτισμένο μετά τα μεσάνυχτα, με τον έναν όροφο μετά τον άλλον να λάμπει σαν φάρος. Μέσα στην αίθουσα συνεδριάσεων 9, ο Λόγκαν και εγώ ήμασταν παγιδευμένοι σε μια τελευταία προσπάθεια όταν το τηλέφωνο μου χτύπησε ξανά. Ο Ράιλι από όλους τους ανθρώπους. Μια προεπισκόπηση κειμένου εμφανίστηκε στην οθόνη. Ο Ράιλι. Η μαμά ανησυχεί. Ο μπαμπάς λέει ότι πιθανότατα θα ζητήσεις να γυρίσεις σπίτι σύντομα. Το σαγόνι μου σφίχτηκε τόσο δυνατά που έπεσε. Ο Λόγκαν το πρόσεξε. Τι είπε τώρα η αδερφή σου? Τίποτα καινούριο, μουρμούρισα. Απλώς η συνηθισμένη υπόθεση ότι είμαι αβοήθητος. Έσκυψε μπροστά, με τα μάτια καρφωμένα στα δικά μου. Αύριο αυτό τελειώνει οριστικά. Άφησα το τηλέφωνο μπρούμητα και εισέπνευσα αργά. Έχεις δίκιο. Μετά από αύριο, δεν θα με ξανακοιτάζουν από κάτω. Δεν χαμογέλασε αυτή τη φορά. Απλώς έγνεψε καταφατικά, σαν να ήξερε το βάρος που κουβαλούσε αυτή η πρόταση. Ολοκληρώσαμε την διαδρομή και μπήκαμε μαζί στο ασανσέρ. Οι καθρέφτες αντανακλούσαν κάτι άγριο στα μάτια μου. Φόβος, ενθουσιασμός, αποφασιστικότητα, όλα μαζί να συντρίβονται. Ένιωσα σαν πύραυλος δευτερόλεπτα πριν από την ανάφλεξη. Καθώς οι πόρτες άνοιξαν στο λόμπι, το τηλέφωνο μου χτύπησε ξανά. Αυτή τη φορά, μαμά, ένα φωνητικό μήνυμα. Το έβαλα στο παιχνίδι πριν προλάβω να το μεταπίσω. Η φωνή της έσπασε από το πρώτο δευτερόλεπτο. Χάρπερ, δεν ξέρω τι συνέβη, αλλά το σπίτι είναι διαφορετικό χωρίς εσένα.
Ο μπαμπάς σου νομίζει ότι θα γυρίσει σπίτι οποιαδήποτε μέρα. Ράιλι, λοιπόν, είναι η Ράιλι. Ελπίζω απλώς όπου κι αν είσαι, να είσαι ασφαλής. Το στήθος μου σφίχτηκε. Η μαμά δεν πήρε ποτέ θέση, αλλά άκουσα κάτι καινούριο αυτή τη φορά. Τύψεις, ανησυχία και μια νότα φόβου. Φόβος ότι με παρατραβήξαν. Ο Λόγκαν με παρακολούθησε προσεκτικά. Είσαι καλά, ναι. Απλώς κατάπια τον κόμπο στο λαιμό μου. Νομίζουν ότι δυσκολεύομαι. Πλησίασε πιο κοντά. Αύριο θα δείξεις σε όλη τη χώρα ακριβώς ποιος είσαι. Αυτό είναι μεγαλύτερο από οτιδήποτε φαντάστηκαν ποτέ. Είχε δίκιο. Και η σκέψη με τροφοδότησε σαν καύσιμο τζετ. Το πρωί της Παρασκευής ξέσπασε σε ενέργεια. Οι δημοσιογράφοι παρατάχθηκαν έξω από την αίθουσα τεχνολογίας πριν από την αυγή. Τα φορτηγά των ειδήσεων γέμισαν τον δρόμο. Οι φωτογράφοι ρύθμισαν τρίποδα. Ακόμα και οι υπάλληλοι από γειτονικά κτίρια στέκονταν πίσω από τα οδοφράγματα κρατώντας τα τηλέφωνα τους ψηλά, σαν να επρόκειτο να συμβεί κάτι ιστορικό, επειδή όντως συνέβη. Μέσα, ολόκληρη η ομάδα του Pulse Byte κινούνταν με ακριβείς ελέγχους ήχου, φωτιστικά σήματα, ροές βίντεο, σκηνικά σήματα. Ο Λόγκαν ενημέρωνε την ομάδα δημοσίων σχέσεων μας, ενώ εγώ εξέταζα τις τελευταίες μου σημειώσεις. 10 λεπτά πριν από την ώρα της παράστασης, ο Λόγκαν έτρεξε προς το μέρος μας με ένα χαμόγελο που φαινόταν έτοιμο να του σπάσει το πρόσωπο. Χάρπερ, μια viral στιγμή που πλησίαζε. Τι, ανοιγοκλίνω τα μάτια μου. Σήκωσε το τάμπλετ του. Ένα μεγάλο τεχνολογικό πρακτορείο είχε διαρρεύσει ένα τρέιλερ. Το μυστηριώδες τεχνολογικό θαύμα του Denver θα αποκαλυφθεί σήμερα. Από κάτω ήταν μια θολή σιλουέτα. Σαφώς εγώ. Η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά. Δεν το δημοσιεύσαμε. Ακριβώς. Είπε. Κάποιος θέλει διαφημιστική εκστρατεία και λειτουργεί. Όλη η ομάδα του τύπου διπλασιάστηκε την τελευταία ώρα. Ανέπνευσα απότομα. Εντάξει. Εντάξει. Αυτό συμβαίνει. Ένας συντονιστής σκηνής έβαλε το κεφάλι της μέσα. Λόγκαν Χάρπερ, σε 5 θα γίνεις. Περπατήσαμε προς την πλατφόρμα των παρασκηνίων, περνώντας μέσα από καλώδια, κάμερες και λαμπερές οθόνες. Ο σφιγμός μου χτυπούσε τόσο δυνατά που τον ένιωθα στα δάχτυλά μου. Ο Λόγκαν μου έσφιξε τον ώμο μια φορά. Χάρπερ Λέιν, συνιδρύτρια, καινοτόμος, πανίσχυρη. Πήγαινε να το διεκδικήσεις. Ανέβηκα στη σκοτεινή σκηνή, περιμένοντας τα φώτα της δημοσιότητας. Η οικογένειά μου δεν ήξερε που βρισκόμουν. Δεν ήξεραν τι έχτιζα. Δεν ήξεραν ότι σε λίγα δευτερόλεπτα θα γινόταν αδύνατο να με αγνοήσουν. Η φωνή του εκφωνητή βροντούσε, συστήνοντας το λαμπρό μυαλό πίσω από την ασφάλεια της Pulse Byte, την Harper Lane. Τα φώτα της δημοσιότητας έπεσαν και το πλήθος ξέσπασε. Το φως με χτύπησε τόσο δυνατά που παραλίγο να ξεχάσω να αναπνεύσω. Κάμερες άστραψαν, οθόνες άναψαν και για ένα δευτερόλεπτο όλος ο θόρυβος θόλωσε σε ένα μόνο βρυσίθμο. Προχώρησα μπροστά, σταθερός, σίγουρος, και οι ζητοκραυγές έγιναν πιο δυνατές. «Σας ευχαριστώ που είστε εδώ», άρχισα, η φωνή μου αντιχούσε στη γεμάτη αίθουσα. Η Pulse Byte ξεκίνησε ως 2 φορητοί υπολογιστές σε ένα μικροσκοπικό ενοικιαζόμενο διαμέρισμα και τώρα διαμορφώνουμε τα εθνικά πρότυπα ασφαλείας. Το πλήθος έσκυψε. Οι δημοσιογράφοι έγραφαν σημειώσεις. Οι λάμπες έλαμψαν σαν μικροσκοπικά αστέρια. Αλλά σήμερα, συνέχισα, δεν αφορά μόνο την εταιρεία. Αφορά τους ανθρώπους που πίστευαν στην κατασκευή, κάτι που είχε σημασία. Γύρισα προς την γιγαντιαία οθόνη LED πίσω μου. Το γραφικό μετατοπίστηκε. Εμφανίστηκε η φωτογραφία μου. Ο τίτλος μου, Harper Lane, συνιδρύτρια και επικεφαλής αρχιτέκτονας συστημάτων. Το δωμάτιο εξεράγει ξανά. Κάθε κάμερα στόχευε κατευθείαν σε μένα. Και κάπου μίλια μακριά, σε ένα ήσυχο σπίτι όπου νόμιζαν ότι δεν είχα τίποτα. Η οικογένεια μου το έβλεπε και αυτή. Μετά τα χειροκροτήματα, ο Λόγκαν με συνόδευσε στη σκηνή για την επίδειξη του προϊόντος. Αυτός χειρίστηκε την παρουσίαση. Εγώ χειρίστηκα την τεχνολογία. Κινηθήκαμε σαν μια καλά προετοιμασμένη καταιγίδα. Απότομη, γρήγορη, ασταμάτητη. Όταν τελείωσε η αποκάλυψη, οι δημοσιογράφοι όρμησαν μπροστά. «Χόρπαρ, πόσο χρονών είσαι? Είναι αλήθεια ότι έγραψες μόνη σου τον αρχικό αλγόριθμο ασφαλείας, πως νιώθεις που είσαι μια από τις νεότερες γυναίκες ιδρύτριες τεχνολογίας στη χώρα?» Θα απάντησα σε όλα με αυτοπεποίθηση. Κάθε λέξη σκαλίζει έναν βαθύτερο χώρο σε αυτόν τον νέο κόσμο στον οποίο ανήκω. Τότε το τηλέφωνο μου δονήθηκε. Ο μπαμπάς με καλούσε επανειλημμένα. Το άφησα να χτυπήσει. Ώρες αργότερα,
Μετά τις συνεντεύξεις, τις φωτογραφίες και τους εορτασμούς, ο Λόγκαν και εγώ βγήκαμε έξω από τον χώρο. Ο βραδινός ουρανός έλαβε πορτοκαλί πάνω από το Ντένβερ και ο ενθουσιασμός εξακολουθούσε να βουίζει στον αέρα. Το τηλέφωνο μου χτύπησε ξανά. Άλλη μια κλήση. «Μαμά». Δίστασα και τελικά απάντησα. Η φωνή της έτρεμε. «Χάρπερ, μόλις είδαμε τα νέα». Έμεινα σιωπηλή. Συνέχισε, με την ανάσα της να τρέμει. «Όλη η γειτονιά μιλάει. Ο πατέρας σου έμεινε άναυδος. Η Ράιλι δεν έχει πει λέξη από την ανακοίνωση». Ανέπνευσα αργά. Δεν σου το είπα γιατί χρειαζόμουν χώρο. Έπρεπε να οριμάσω χωρίς να με πιέζουν. Η μαμά ρούφηξε τη μύτη της. «Λυπάμαι πολύ που ένιωσες μόνη». «Δεν ήμουν μόνη», είπα, κοιτάζοντας τον Λόγκαν δίπλα μου. «Είχα ανθρώπους που πίστευαν σε μένα». Υπήρξε μια τόσο μεγάλη παύση που αναρωτήθηκα αν το είχε κλείσει. Μετά, απαλά, «Μπορούμε να σε δούμε», δεν είπα ναι. Δεν είπα όχι. «Θα το σκεφτώ». Απάντησα, «Αλλά τα πράγματα είναι διαφορετικά τώρα, μαμά. Δεν θα γυρίσω πίσω για να μου φερθούν όπως μου φέρθηκαν». «Καταλαβαίνω», ψιθύρισε. «Απλώς είμαστε περήφανοι για σένα». «Τόσο περήφανοι». Ο μπαμπάς στο βάθος μουρμούρισε κάτι ακατανόητο. «Σοκ, δυσπιστία, ίσως ενοχές». Δεν είχε σημασία. Δεν το έκανα πια αυτό για αυτούς. Το έκανα για τον εαυτό μου. Αργότερα εκείνο το βράδυ, ο Λόγκαν και εγώ καθίσαμε στην ταράτσα του κτηρίου γραφείο μας με κουτιά για πακέτο ισορροπημένα ανάμεσά μας. Το Ντένβερ έλαμπε από κάτω σαν μια πόλη φτιαγμένη από φιλοδοξία. Στη γυναίκα που μόλις έγινε εθνικό πρωτοσέλιδο, είπε, σηκώνοντας ένα φλιτζάνι παγωμένο τσάι. «Τσουγκρίσα το δικό μου με το δικό του». Στον άντρα που πίστεψε σε μένα πριν από οποιονδήποτε άλλον. Καθίσαμε σε άνετη σιωπή για μια στιγμή. Ο αέρας ήταν ζεστός, σταθερός. «Ξέρεις», είπε απαλά ο Λόγκαν, «η αντίδραση της οικογένειας σου δεν καθορίζει την επιτυχία σου». «Το ξέρω», απάντησα. «Αλλά είναι ωραίο να στέκομαι επιτέλους μόνος μου, να τους αποδεικνύω ότι κάνουν λάθος χωρίς να πω λέξη». Χαμογέλασε. «Δεν τους απέδειξες απλώς ότι κάνουν λάθος, Χάρπερ. Έχτισες μια αυτοκρατορία για την οποία δεν μπορούν ποτέ να αναλάβουν την ευθύνη». Αυτό με χτύπησε πιο βαθιά από ομικρόν με τόνο, τι περίμενα. Έγειρα πίσω, κοιτάζοντας την πόλη. «Η ζωή σήμερα μοιάζει διαφορετική». «Θα έπρεπε», είπε. «Κέρδιζες κάθε δευτερόλεπτο». Δεν είχε άδικο. Είχα βγει από το σπίτι μου με ένα εισιτήριο λεωφορείου και μια τσάντα. Τώρα στεκόμουν σε μια ταράτσα με θέα μια εταιρεία αξίας 40 εκατομμυρίων δολαρίων. Μια εταιρεία που βοήθησα να χτιστεί, ένα μέλλον που διεκδίκησα ο ίδιος και ένα κεφάλαιο που έκλεινε ακριβώς όπως έπρεπε. Όχι με εκδίκηση μέσω της σκληρότητας, αλλά με επιτυχία τόσο αναμφισβήτητη που φήμωσε κάθε αμφιβολία. Ένα ευτυχισμένο τέλος, όχι. Μια δυνατή αρχή.